Άντε βρε Θόδωρε, άντε, τι θα γίνει, θες να φας? Ναι, άντε, στρώστε και έφτασα. Αμάν, Τσιτσιφρίκο, Τσιτσιφρικάκι μου, Τσιτσιφρικάκι μου, τι κάνει, ζεις βρε, Τσιτσιφρικάκι μου. Άντε βρε, με λακτάζεις εσύ. Τι είπες, δεν κατάλαβα. Τι είναι μάνα μου, τι έχεις αγόρι μου, στραχωρημένο είσαι. Ξέρω ρε, ξέρω. Το κλουβί, Τι περιμένεις παιδί μου, ανθρώπινη εφεύρεση. αχ αγόρι μου, οι άνθρωποι ανακαλύψανε και το κλουβί και τη σκλαβιά και τις φυλακές. Και να ήταν μονάχα αυτό. Έχω ανακαλύψει αγόρι μου πράγματα φοβερά, τάγκς, αεροπλάνα, πύραυλους, ατομικές βόμβες. Από τι γίνεται παιδί. Άντε, φεύγα. Τι δουλειά είσαι εσύ με εμάς τους παλιαδρόπους. Εσύ είσαι πλασμένο από τον ύψιστο για να πετάς ελεύθερα στους αιθέρες. Άντε φεύγω. Άκουσα εδώ. Άρχισε όποτε θέλεις. Να σου έχω να τρώω, να πίνεις, να κοιμάσαι σαν γκαρσονία να δες. Κατάλαβες. Άντε να κοιτάξεις όπως αρέσει. Προς τι το μίσος τελειώς παραγώσει. Προς τι για λίγο εξόντωση.